Ρώμα γεννήθηκε σε ένα χωριό του χάρτη. Είχες πατέρα στο βουνό, παππού στον Αϊστράτη. Η μάνα σου ξενόπλαινε πέρα από το κανάλι, για να έχει ο φουρνός σας ψωμικερίζει το τσουκάλι. Σε βλέπε που μεγάλωνες μες στη ζωή στην πλάνη, κι ορθώνονταν τα στήθια σου να σύσουν το φουστάνι. Σου λέγε πως ο έρωτας είναι βοριάς κι αλήτης, να μην γευτείς εξόρκιζε την τύχη τη δική της. Έφυγες από το χωριό Σαββάτο Οκτώβρη μήνα, δουλειά σου βρήκε ο μπάρμπας σου σε σπίτι στην Αθήνα. Είναι άνθρωποι του Θεού και διάφανη η ζωή τους, 300 στο μηνιάτικο θα σε σαν παιδί τους. Βρήκες κρεβάτι μαλακό με καθαρά σεντόνια, συγύριζες ναρκωτικό και σε στενά για ψώνια. Στο δρόμο για την αγορά ήτανε που τον είδες, ψηλό βρέχε σαν στάλαζαν στο μέτωπο σου ελπίδες. Δηλώσω πρώτο ραντεβού με μητερό λουστρίνι, καράβανας με το μαλλί κάρια στην Πριγιαντίνη. Δεν ήξερες αν το φιλί ήταν που σε μεθούσε ή τα γαλόνια κι η στολή στο νου σου τραγουδούσε. Μικρή ζωούλα από βροχή και ματωμένη άμμο, μεγάλωνε στα σπλάχνα σου τα αφεντικό σε γάμο. Με απειλές τον σύρανε, ίσως και με την κάνη. Ήταν ανθρώποι του Θεού πιστεύαν στο στεφάνι. Αγκάθινος το φόρεσαν όπως και στο Χριστό. Ήταν η μέρα που κλείνες μαρό τα 18. 18 μικρά καρφιά και του μωρού το κλάμα. Δεν είχε ζήσει το όνειρο ούτε η αγάπη θάμα. Μαζί σου δεν επλάγιασε, μαρχόταν κάθε Τρίτη. Μονόλογουσε τις βραδιές που βγαίνα από το σπίτι. Έχω αίμα άρχοντα και δεν φοβάμαι χάρο. Μικρή πουτάνα αριστερή το γιο μου θα στον πάρω. Απρίλη του 67 σου σπάσανε την πόρτα κι αποζητούσε το παιδί της μάνας στον υδρότα. Και μακριά τους έσαιρναν με φήμοτρο στο στόμα κάτι χαρτιά να παρνηθεί στο κόκκινο το χρώμα. Χωρίς να δεις υπόγραφες γέμισες τα χαρτιά τους, καθώς σου λέγαν το παιδί πως το είχανε κοντά τους. Κι ότι όταν θα ξανάβρισκες και πάλι τη μιλιά σου, εκείνη θα το γύριζαν ζεστό στην αγκαλιά σου. Σε βγάλαν απ' τα σίδερα, ήτανε πάλι βράδυ. Πήρες στον δρόμο της βροχής απ' το παλιό σημάδι. Μαύρες σκιές μ' απέχωνα κι αόρατα καπέλα. Στις βάθεις οδηγήσανε τα σκοτεινά μπουρδέλα. Τα λογικά σου σάλεψαν, ξέχασες το όνομά σου. Το Δημητράκη μοναχά φώναζες στα όνειρά σου. Σε πάγιασμένη ένα πρωί σε βρήκα στο θυσίο. Στα μάτια σου η πικρή ζωή τέλειωνε σαν αστείο. Δυο μπάτσι σε μαζέψανε δίπλα στην κομμωδία. Πουτάνα ήταν αριστερή, ποιος θα έρθει στην κηδεία.